Ολυμπιακάρα! Καλημέρα Ολυμπιακάκηδες! Είστε καλά? Εγώ πίνω το καφεδάκι μου και σκέφτομαι την ομαδάρα μας. Ωρε θρύλος για πάντα! Ζητώ τη στήριξή σας για την αθλητική εφημερίδα που είναι σχετικά καινούρια. Μόλις εχθές έγινε και θα ήθελα να με στηρίξετε με τις εγγραφές και τα like σας, να ανεβάσουμε πρώτα την ομαδάρα μας ψηλά, τον Ολυμπιακό μας, και δεύτερον, είναι σαν να εκτιμάτε την προσπάθεια που κάνω για την ομάδα γενικότερα και για σας προσωπικά. Όπως έχουμε ανεβάσει την Ολυμπιακάρα στα ύψη, βοηθήστε με να ανεβώ κι εγώ στο ύψη, όπως ακριβώς η ομαδάρα μας. Ολυμπιακός forever! Καλή συνέχεια!